την πεποίθηση ότι η Δυτική Μακεδονία θα γίνει περιφέρεια πρότυπο στην απεξάρτηση από το Λιγνίτη, εξέφρασε ο Κυριάκος Μητσοτάκης κατά τη διάρκεια των εγγενείων μιας νέας μονάδας αιωλικής ενέργειας στον Καφιρέα της Εύβοιας. Ο Πρωθυπουργός επανέλαβε για μία ακόμη φορά την πλήρη απολιγνητοποίηση το αργότερο έως το 2028, δίνοντας και την είδηση ότι θα συνταχθεί από τη ΔΕΗ ειδικό master plan για την μετάβαση στην επόμενη ημέρα, με σημαντικά, όπως είπε, αντισταθμιστικά ωφέλη και περιβαλλοντικές πρόνοιες, ώστε Δυτική Μακεδονία και Μεγαλόπολη να γίνουν πόλη προσέλκυσης νέων επενδύσεων. Αυτή η νέα επένδυση, την οποία έχουμε τη χαρά να εγκαινιάσουμε σήμερα, είναι συμβατή με τρεις κεντρικές επιλογές της κυβέρνησης. Η πρώτη είναι η γρήγορη απεξάρτηση από το Λιγνίτη και η αντικατάστασή του με ποιότερες μορφές ενέργειας. Ήδη είχα την ευκαιρία να εξαγγείλω μία τολμηρή πολιτική πρωτοβουλία της κυβέρνησης, την πλήρη απεξάρτηση από το Λιγνίτη μέχρι το αργότερο το 2028. Αυτή η πρωτοβουλία μας βάζει στην πρώτη γραμμή της παγκόσμιας συζήτησης για τη γρήγορη απεξάρτηση από μορφές ενέργειας που έχουν μεγάλο περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Συνδυάζεται με την ανάγκη να απελευθερωθεί επιτέλους η εγχώρια αγορά ενέργειας, ώστε να προκύψουν περισσότερες θέσεις εργασίας και φθηνότερη ενέργεια και βέβαια να περιορίσουμε και την οικονομική αιμορραγία που προκαλούν οι εισαγωγές ηλεκτρικής ενέργειας. Η Ελλάδα θα έπρεπε να είναι μια χώρα η οποία εξάγει ηλεκτρική ενέργεια, ειδικά στις βαλκανικές χώρες, οι οποίες σήμερα θα αντιμετωπίσουν και αυτές πολύ σύντομα το πρόβλημα να πρέπει να απεξαρτηθούν από εξαιρετικά ενεργοβόρες υποδομές παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Όπως σας είπα, η στρατηγική μας προβλέπει την πλήρη απεξάρτηση από το Λιγνίτη μέχρι το 2028. Ενώ από τη ΔΕΗ θα συνταχθεί και ένα ειδικό master plan για τη μετάβαση στην επόμενη μέρα στη Δυτική Μακεδονία, αλλά και στη Μεγαλόπολη, με σημαντικά αντισταθμιστικά ωφέλη, με περιβαλλοντικές πρόνοιες, ώστε οι περιοχές αυτές που σήμερα είναι εξαρτημένες από το Λιγνίτη να γίνουν πόλη προσέλκυσης νέων επενδύσεων που θα αξιοποιήσουν το σημαντικό ανθρώπινο δυναμικό. Και σε αυτό το οποίο ονομάζεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση Just Transition, δίκαια μετάβαση, από το Λιγνίτη σε νέες μορφές παραγωγής ενέργειας, θέλω να σας διαβεβαιώσω και να διαβεβαιώσω και τους κατοίκους της Δυτικής Μακεδονίας ότι η Ελλάδα θα παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο και η Δυτική Μακεδονία θα γίνει μια περιφέρεια πρότυπο για το πώς μπορούμε να πετύχουμε την απεξάρτηση από το Λιγνίτη με ταυτόχρονη τόνωση της τοπικής επιχειρηματικότητας, δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, προσέλκυσης νέων επενδύσεων και γρήγορης μετάβασης σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Την ίδια στιγμή, η ηγεσία της Κουμουνδούρου συνεχίζει τις προσπάθειες διεύρυνσης του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης και γι' αυτό το λόγο ο Νίκος Παπάς και η Μαριλίζα Ξενογεννακοπούλου θα βρεθούν το απόγευμα του Σαββάτου στην Πτολεμαϊδα σε πολιτική εκδήλωση που θα γίνει στις 7 η ώρα στο πνευματικό κέντρο της πόλης. Ενώ χθες ο Αλέξης Τσίπρας από την Πάτρα αναφέρθηκε και στη λειτουργία της νέας ηλεκτρονικής πλατφόρμας του κόμματος. Η ζωή μας και η καθημερινότητά μας έχει εμπλακεί με αυτό το κινητό που κρατάμε στα χέρια μας. Ξυπνάμε και κοιμόμαστε πολλές φορές με αυτό, ίσως το παρακάνουμε. Ενημερωνόμαστε από αυτό. Επικοινωνούμε με αυτό. Ανταλλάσσουμε σκέψεις με αυτό. Γιατί λοιπόν να μην χρησιμοποιήσουμε αυτό για να κάνουμε τη δράση μας πιο μαζική, πιο ισχυρή, πιο αποτελεσματική. Γιατί να μην χρησιμοποιήσουμε αυτό για να ενημερωθούμε αντικειμενικά και αποτελεσματικά. Γιατί να μην χρησιμοποιήσουμε αυτό για να συμμετέχουμε στις αποφάσεις, τις συλλογικές που θα παίρνουμε μαζί. Θα αξιοποιήσουμε λοιπόν αυτή τη νέα τεχνολογία. Αυτός είναι ο στόχος μας. Και γιατί να μην μετατρέψουμε ο καθένας το κινητό του τηλέφωνο ή τον ηλεκτρονικό του υπολογιστή από δέκτη σε πομπό, σε αναμεταδότη. Πήραμε την απόφαση να ξεκινήσουμε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια ανασυγκρότησης του κόμματός μας, με βασικό στόχο να μπορέσουμε να ανοίξουμε τις πόρτες και να αγκαλιάσουμε όλους και όλες εσάς, τους ανθρώπους που μας στήριξαν στις δύσκολες στιγμές που περάσαμε για τη χώρα και το λαό το 2015 και μετά,
σε όλες και όλους που δώσαμε μαζί τους κρίσιμους και μεγάλους αγώνες, για να μπορέσουμε να αποκτήσουμε πιο στενές ρίζες τη βάση της κοινωνίας, να βρεθούμε δίπλα στις αγωνίες του λαού μας, να συνειδητοποιήσουμε καλύτερα τα προβλήματα, ταυτόχρονα όμως και όλοι μαζί να συνειδητοποιήσουμε και τις αδυναμίες μας, τα λάθη και τις παραλήψεις μας, ώστε να συνθέσουμε δημιουργικά ένα πρόγραμμα προοδευτικής διακυβέρνησης για την επόμενη τετραετία και όχι μόνο για αυτήν, όπως είπα πριν, το οποίο όμως θα είναι αποτελεσματικό, θα είναι ουσιαστικό, θα είναι ολοκληρωμένο και θα απαντάει στα μεγάλα προβλήματα του τόπου και του λαού.